Μετά τα γεγονότα των τελευταίων ημερών, πολύ περισσότεροι Έλληνες έμαθαν για την ελληνική μειονότητα στην Ουκρανία. Μάθαμε τον αριθμό αυτών των ομογενών μας, σε ποιες περιοχές κατοικούν και σε πολύ γενικές γραμμές μερικά κομβικά ιστορικά σημεία της πορείας τους. Πολλοί όμως αναρωτιούνται ακόμη. Πώς βρέθηκαν εκεί 100.000 άνθρωποι ελληνικής καταγωγής, οι περισσότεροι να μιλούν ακόμη ελληνικά, να γιορτάζουν τις επετείους της μητέρας πατρίδας και να κρατάνε τόσο στενούς δεσμούς με την ελληνική μας παράδοση? Οι απαντήσεις αυτές βρίσκονται πολύ πίσω στο χρόνο και είναι μια καλή ευκαιρία να τις θυμηθούμε. Η ιστορία των Ελλήνων στην περιοχή αυτή ξεκινάει περίπου 2.500 χρόνια πριν, ήδη από τον 6ο αιώνα π.Χ. Οι αρχαίοι Έλληνες, μεταξύ των περιοχών τις οποίες επίκησαν, εγκαταστάθηκαν και στα παράλια της Μαύρης Θάλασσας, φτάνοντας τον 5ο αιώνα μέχρι και στα νότια παράλια της Κριμαίας. Τη Χερσόνησο της Κριμαίας οι αρχαίοι Έλληνες την αποκαλούσαν Ταυρίδα και τους κατοίκους της Ταύρους, ένα όνομα που προέρχεται από την αρχαία παράδοση. Ο Ηρόδοτος αναφέρει ότι ο Ηρακλής όργωνε αυτή τη γη χρησιμοποιώντας έναν γιγάντιο ταύρο. Οι κάτοικοι εκείνοι, οι Ταύροι, ζούσαν κάνοντας εμπόριο με τους υπόλοιπους λαούς της Μαύρης Θάλασσας, όπως τους Κυμέριους, τους Γότθους, τους Σκύθες και άλλους. Μάλιστα, στην αρχαία ελληνική μυθολογία σώζονται κάποιοι μύθοι που αφορούν την περιοχή αυτή. Η Ταυρίδα είναι ο τόπος στον οποίο στάλθηκε η Ιφηγένεια μετά τη διάσωσή της από την ανθρωποθυσία για την οποία την προόριζε ο πατέρας της ο Αγαμέμνονας. Αυτός ο μύθος εμπνεύστηκε από ένα έθιμο που λέγεται πως είχαν οι Ταύροι να κάνουν ανθρωποθυσίες με αποκεφαλισμό, όπως μας πληροφορεί και πάλι ο Ηρόδοτος. Με το πέρασμα των ετών, η ελληνική αυτή αποικία εντάχθηκε στο βασίλειο του Βοσπόρου, όπου ιδρύθηκαν και πολλές ελληνικές πόλεις έως τον 2ο αιώνα π.Χ. Και ύστερα από την κατάληψή του από τον Μηθριδάτη συμπεριλαμβανόταν στο βασίλειο του Πόντου, όπου και παρέμεινε μέχρι τελικά να καταληφθεί από τους Ρωμαίους. Οι πληθυσμοί αυτοί παρέμειναν ενεργοί καθ' όλη τη διάρκεια της Ρωμαϊκής εποχής και λόγω των εισβολών των Μογγόλων στο βορρά, οι Έλληνες περιορίστηκαν στους νότιους λόφους της Κριμαίας. Εκεί είχαν χωριστεί σε δύο ομάδες, στους ελληνικής καταγωγής τουρκόφωνους Ουρούμ και στους Πόντιους που είχαν τα ελληνικά σαν μητρική γλώσσα. Οι ομάδες αυτές συνυπήρχαν με τους Τατάρους της Κριμαίας ακόμη και κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, μέχρι που η Ρωσική Αυτοκρατορία προσάρτησε την Κριμαία το 1783. Τότε η αυτοκράτηρα Εκατερίνη η Μεγάλη αποφάσισε να μετατοπίσει τον πληθυσμό των Ποντίων βορειότερα, στις βόρειες ακτές της θάλασσας του Αζόφ. Εκεί θα ιδρύσουν μια νέα πόλη, στην οποία θα δώσουν το όνομα της Παναγίας και θα ονομαστεί Μαριούπολη. Η νέα επικράτεια λοιπόν που προοριζόταν για τους Έλληνες ήταν μεταξύ της Μαριούπολης και του Ντονέτσκ. Εκεί μεταφέρθηκε η ελληνική Μητρόπολη της Ουκρανίας. Δημιουργήθηκαν 23 ελληνικά χωριά, αλλά ακόμη και στην Οδυσσό, την τέταρτη μεγαλύτερη πόλη της σημερινής Ουκρανίας, υπήρχε μια καλά οργανωμένη ελληνική παροικία. Από εκεί και έπειτα η ιστορία είναι λίγο πολύ γνωστή. Το 1814 ιδρύθηκε στην Οδυσσό η Φιλική Εταιρεία, ενώ την ίδια χρονιά λειτουργήσε και το πρώτο ελληνικό σχολείο. Φτάνοντας τα χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης, ως τμήμα της μεγάλης εκαθάρισης του Στάλιν πραγματοποιήθηκε η λεγόμενη ελληνική επιχείρηση της NKVD. Κατά τη διάρκεια αυτών των διώξεων, 30.000 Έλληνες της περιοχής στάλθηκαν στα γκούλαγκ της Σιβηρίας, ενώ υπολογίζεται πως δολοφονήθηκαν σχεδόν 6.000 άτομα. Τα επόμενα χρόνια, οι ομογενείς εκεί βίωσαν την ύφεση, αλλά μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, η ομογένεια άρχισε και πάλι να ανακάμπτει. Πλέον τους Έλληνες της Ουκρανίας τους συναντάει κανείς παντού στη χώρα. Είναι ενταγμένοι στο σύνολο, είναι γιατροί, δάσκαλοι, καταστηματάρχες και ακαδημαϊκοί. Σύμφωνα με την απογραφή του 2001, στη χώρα διαμένουν 91.500 Έλληνες. Αλλά μετά την προσάρτηση της Κριμαίας από τη Ρωσία το 2014, ορισμένες ελληνικές κοινότητες εντάχθηκαν στη ρωσική επικράτεια. Σήμερα οι Έλληνες αυτοί ομογενείς περνάνε μία από τις χειρότερες κρίσεις στη σύγχρονη ιστορία τους, αλλά η παράδοση των 27 αιώνων που τους ακολουθεί, είμαστε βέβαιοι πως θα τους βοηθήσει να αντέξουν και να συνεχίσουν τη διαχρονική τους πορεία.